Καλημέρα. Σήμερα για τα αφήλια μέλη θα μιλήσουμε για τους τρόπους τους οποίους μπορούμε να ξεχωρίσουμε τα χρυσά μας τα νομίσματα και ειδικότερα τις λίρες από τις γνήσιες με τις κίρδηλες. Με τρεις τρόπους. Εδώ έχουμε μια ζυγαριά, εδώ έχουμε ένα φίλερ το οποίο μπορεί να μετρήσει και να ζυγίσει και μισή λίρα και ολόκληρη λίρα, και πιο επιστημονικά έχουμε και ένα μηχανάκι το οποίο μετράει την ηλεκτρική αγωγημότητα του χρυσού και πόσο περιεκτικότητα μάλλον χρυσό έχει μέσα. Και για τους πιο έμπειρους έχουμε τα γνωστά γυαλάκια μας, τη λούπα, που μπορούμε να ξεχωρίσουμε τις διάφορες λεπτομέρειες. Για δοκιμή σήμερα έχουμε 5 λιρίτσες, οι οποίες να σας προετοιμάσω, εκ των οποίων οι 3 είναι γνήσιες και οι 2 είναι κίρδηλες. Τη μία την έχω αγοράσει γνώση μου. Την άλλη μου έχει δοθεί άθελά μου, έχει πουληθεί από μέλος της ομάδας. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε πολύ προσοχή, να έχουμε πάρα πολύ προσοχή. Ξεκινώντας με τη ζυγαριά, πάμε να δούμε το βάρος της λίρας. Να τονίσω ότι το βάρος μιας καλής λίρας πρέπει να είναι από 7,98 μέχρι 8 γραμμάρια. Οτιδήποτε παρακάτω μέχρι το 7,93, από το 7,93 μέχρι το 7,98 θεωρείται μια λίρα ελλειποβαρής. Κάτω από το 7,93 θεωρείται ότι, και πάνω από το 8 σημαίνει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει με τη λίρα αυτή που έχουμε. Γι' αυτό πάμε να τη ζυγίσουμε για να τις δούμε. Η πρώτη μας βγαίνει 7,979 που είναι πολύ κοντά στο 7,98, οπότε είναι μια χαρά. Η δεύτερη μας βγαίνει και αυτή 7,99. Η τρίτη μας 7,96, θα λέγαμε ότι έχει λίγο τέτοιο, αλλά είναι εντάξει, της αβάρος. Η τέταρτη μας λίρα 7,89. Εδώ πρέπει να αρχίσουμε να προβληματιζόμαστε. Κάτι συμβαίνει με αυτή τη λίρα. Και μια λίρα Ελισάβετ καινούργια, όπως βλέπετε 7,98, είναι στο σωστό βάρος της. Χωρώντας τώρα στο φίλερ, μπορούμε να τις δούμε αν έχουν το σωστό μέγεθος και αν περνάνε μέσα από το φίλερ. Αυτό το φίλερ έχει και ζυγαριά, οπότε βλέποντας και το μέγεθος, πρέπει να ισοσταθμίσει για να μας δείξει ότι η λίρα είναι σωστή. Αυτό, όπως το βλέπετε, ισοσταθμίζει, οπότε φαίνεται ότι είναι σωστή. Το φίλερ δεν πρέπει να λαβαίνετε 100% υπόψη ότι είναι σωστό, γιατί υπάρχουν πολλές λίρες διάφορες οι οποίες δεν περνάνε και είναι σωστές. Ας το δούμε. Αυτή εδώ η λίρα, όπως βλέπετε, περνάει μέσα από το φίλερ. Και αυτή η λίρα περνάει μέσα από το φίλερ. Και αυτή η λίρα στο τέτοιο της, συγγνώμη, δεν το έκανα προηγουμένως, φαίνεται εδώ πέρα ότι είναι στο μέγεθος και περνάει μέσα από το φίλερ. Και αυτή εδώ η λίρα στο μέγεθος και στο βάρος φαίνεται και περνάει μέσα από το φίλερ. Η καινούργια της Ελισάβετ όμως θα δείτε ότι δεν περνάει μέσα στο φίλερ, αλλά είναι σωστή, γιατί και στο βάρος της είναι σωστή και στο μέγεθος της είναι σωστή. Τη σειρά μας το μηχανάκι, όπως βλέπετε, μετράει την ηλεκτρική αγωγημότητα. Έχει γίνει καλυμπράρισμα στο μηχανάκι λίγο πιο πριν. Πάμε να τσεκάρουμε τις λίρες μας μία προς μία. Τη βάζουμε στο κέντρο και μας δείχνει, όπως βλέπετε, την περιεκτικότητα 0,916, που σημαίνει ότι αυτή η λίρα μας είναι σωστή. Προχωράμε στη δεύτερη. Πρέπει να την βάλουμε στο κέντρο. Όπως βλέπετε, θέλει αργεί λιγάκι, θέλει λίγο το χρόνο του. Ο χρόνος είναι σωστός, 9,910 είναι περίπου η αγωγημότητα σε 22 καράτια.
0,916, οπότε βλέπετε είναι σωστή και αυτή. Πάμε στη τρίτη λίρα, η λίρα της Ελισάβετ, όπως βλέπετε, και αυτή είναι σωστή, παρόλο που δεν περνούσε το φίλερ, όπως είδατε, είναι σωστή. Πάμε στη τρίτη μας λίρα. Η λίρα αυτή μου δόθηκε, να ξέρετε, από μέλος της ομάδας για ακυκλοφόρητη, όπως βλέπετε, θα δείτε μετά. Είναι λιγότερης περιεκτικότητας, είναι μεν χρυσή, αν είναι λιγότερης περιεκτικότητας. Και θα σας δείξω κιόλας και το βάρος της, για να καταλάβετε ότι είναι δύσκολο να τη βρούμε, και να καταλάβετε ότι είναι και δύσκολο να τη βρούμε. Ήταν περίπου σωστό και το βάρος της, αλλά σαν περιεκτικότητα περνούσε και από το φίλερ, αλλά σαν περιεκτικότητα ήταν χαμηλότερη. Περνάμε στην τελευταία λίρα, όπως βλέπετε και αυτή εδώ έχει 10, που σημαίνει ότι είναι 22 καράτια, αλλά ήταν λιποβαρής. Αυτή εδώ ήταν λιποβαρής. Είναι μεν χρυσό, αλλά είναι αντίγραφο. 22 καράτια όμως. Και ένας τρόπος άλλος, το με οξύ, το οποίο μας δείχνει, αλλά πρέπει να έχουμε τα ακριβές οξέα και να την τρίψουμε για να βρούμε με το χρώμα πόση περιεκτικότητα έχουν, 20, 21, 22 καράτια, αλλά αυτό θα πληγιάσει το χρυσό μας και τις λίρες μας. Οπότε πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι παίρνουμε. Οτιδήποτε τρόπο και να χρησιμοποιήσουμε, με τη ζυγαριά μας το πιο εύκολο, με το φίλερ λίγο πιο δύσκολο, αυτό είναι ένα ακριβό μηχανάκι, και με τη βοήθεια, άμα είμαστε και λίγο έμπειροι, να ξεχωρίζουμε τα σχέδια και τις λίρες, μπορούμε να κατανοήσουμε άμα η λίρα που παίρνουμε είναι γνήσια ή κύβδηλη. Προσοχή, κυκλοφορούν πολλές κύβδηλες. Από μένα που θα πάρετε θα είναι πάντα ελεγμένες με το μηχανάκι μου και με όλους τους τρόπους, για να έχετε την εγγύηση ότι θα παίρνετε πάντα σωστά πράγματα. Σας ευχαριστώ.